Ο Τάσος Ποτσέπης, 23 ετών, από την Έδεσα, είναι φοιτητής στο τρίτο έτος του ΤΕΙ Κοζάνη στο τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών. Πάμε τώρα στον Τάσο. Τάσο, αγόρι μου, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Δώσε αγάπη, μπράβο! Φοβερή τριάδα. Σήμερα το είπαμε το που μπήκανε. Ο Αλέξανδρος είναι από τη Θεσσαλονίκη. Εσύ από την Έδεσα. Από την Έδεσα. Από εκεί μας ήρθες. Βεβαίως. Μαζί με τον Αλέξανδρο ή όχι? Χώρια, αλλά θα είμαστε μαζί. Θα γίνουμε πολύ καλά φιλαράκια. Είναι ένας καλός άνθρωπος από καλή οικογένεια. Ευχαριστώ. Αγάπη! Θέλω αγάπη τώρα! Εγώ θέλω αγάπη τώρα! Πάμε πάλι! Πάμε πάλι! Αυτά είναι. Δουλεύεις τρικέφαλο, κάργα, Όσο μπορώ. Εσύ δουλεύεις δικέφαλο, Έτσι τα λένε τα αστεία, καταλάβεις. Αγάπη τώρα θέλω, είπα! Με τι ασχολείσαι, Τάσο, πες μου τώρα! Ασχολούμαι με το modeling και τον αθλητισμό, ενώ παράλληλα είμαι φοιτητής ηλεκτρολόγος μηχανικός και αλλάζω φώτα. Τώρα θέλουμε φώτα χαλασμένα, να τα αλλάξουμε με καινούρια. Power. Αυτό ήθελα. Τάσο, με το κορμιά αυτό που διαθέτεις, θα μπορούσες να είσαι ένας πολύ καλός stripper, λέω τώρα εγώ. Το έχεις κάνει ποτέ στο παρελθόν? Είναι μια μεγάλη αλήθεια αυτή. Τολμά να το παραδεχτώ εδώ μπροστά σε όλους τους αγαπημένους μου φίλους. Ότι είμαι και stripper μέσα τη γη. Και διέτης. Γιατί είναι καλοκαίρι. Είναι stripper, χορεύει καταπληκτικά και ο Αλέξανδρος χορεύει, αλλά όταν το βλέπεις λες stripper. Ας το αγόρι μου. Ωραίο. Θερμή παράκληση, πέφτω στα πόδια, σε οικετεύω με τη συνοδεία της μπάντας μας να μας κάνεις ένα χορό, δεν θα βγάλεις τίποτα, δεν θέλουμε. Να μας χορέψεις μόνο για να καταλάβουμε πόσο καλός stripper είσαι. Για την αγάπη του κόσμου όλα γίνονται, πάμε. Για σας το κάνουμε, για την αγάπη του κόσμου, καταλάβετε το επιτέλους. Δώστε αγάπη! Αυτό ήθελα. Έλα, δώσ' το. Αγάπη! Θέλω! Έμεσα! Φοράμε! Δεν κάνει πρόεδρο, είναι πάμε! Αγάπη! Αγάπη! Αυτή είναι αγάπη, πάμε! Ευχαριστώ. Είμαι ο καλύτερος και μετριόφρονας. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ κι εγώ. Ευχαριστώ. Όχι, ευχαριστώ εγώ. Σε ευχαριστώ, Μάρκο. Είσαι μεγάλη μορφή στον πρότυπο που το παραδέχομαι και στον αέρα. Όχι. Πάμε, αγάπη! Δεν ακούω! Γιατί δεν ακούω! Αγάπη μου. Γιατί δεν ακούω! Κι εγώ δεν ακούω. Τον αγαπάτε, βαράτε! Βαράτε τώρα! Βαράτε! Αγάπη κι όλο. Αν συνεχίσει έτσι θα πω, τον αγαπάτε, βαράτε! Βαράτε! Εδώ είμαι! Βαράτε! Για πες μας τώρα με τις γυναίκες πώς θα πάμε δηλαδή, τι γίνεται το ασθενές φίλο όταν σε βλέπει, τι κάνει? Όταν με βλέπει, Φεύγει. συνήθως χαμογελάει, κλείνει μάτι και μετά τη βγάζουμε κάπου ηρεμικά και μοναχικά. Μάλιστα, και ποιες γυναίκες δεν σου αρέσουν, δεν θες να τους δώσεις αγάπη! Εννοείται, θα δώσω σε όλες, αλλά υπάρχει και μία εξαίρεση. Δεν μου αρέσουν οι γυναίκες οι οποίες είναι μίζερες και πάντα βρίσκουν κάτι αρνητικό και το δράμα στη ζωή τους. Είμαι εδώ και να φέρω την ευτυχία. Όλοι με αγαπάνε. Αγάπη. Νομίζουν ότι μόνο αυτοί έχουν ταλέντα. Ο ένας χορευτής, θέατρο και Τραγούδι. δεν ξέρω, ναι, όλα μέτρια όμως. Εδώ κριτική έπεσε, όλα μέτρια. Εδώ Μόνο αυτός μπορεί να με κρίνει, τέλος! Έτσι, έτσι! Μόνο ο Θεός! Κανένας άλλος! είμαι μουσικός. Παίζεις κάποιο όργανο? Τα πάντα. Πικάντικος! Πάμε, αγάπη, πάμε! Πάμε, αδερφέ μου, τέλειος!
Κοιτάς την κάμερα απέναντι και λες τον αριθμό που θέλεις να αποχωρήσει πρώτος. 2. Τώρα Δεν είμαι τέτοια, θα αλλά πάψει να αναγκάστηκα. υπάρχει αγάπη και θα γίνει πόλεμος. Αγάπη, όχι πόλεμο. Αγάπη. Αλλά η επιλογή αυτή της Εύας θα μας βάλει σε μπελάδες. Ο Τάσος πρέπει να αποχωρήσει πρώτος. Τάσος είναι το όνομά του, στο αποκαλύπτω. Γιατί επέλεξες να φύγει ο Τάσος πρώτος? Κοίταξε, δεν είμαι καλή σε αυτά. Αλλά γενικά είχε πολύ τουπέ που δεν μου ταιριάζει. Δεν του πει, είναι εσωτερική δύναμη που έχει Αυτή. και τη βγάζει προς τα έξω και θέλει να τη μεταδώσει και στον κόσμο. Ναι, βρε παιδί μου, ήθελα μια άλλη δύναμη εγώ. Να δούμε αν κάνει σωστά. Τάσο, έλα κοντά μας, απαλά όμως, με ρίξει τον τοίχο. Σας αφήνω μόνους. Πήγαμε. Είναι υπέροχη. Είναι Έλα. απίστευτη, είναι απίστευτη. Την αγαπάω, είναι Πραγματικά. πανέμορφη. Είσαι υπέροχη, είσαι υπέροχη. Και κοίτα και φίλοι που έχει. Ω, δεν μπορώ να κρίνω. Δεν μπορώ να κρίνω, είναι μία πιο όμορφη από την άλλη. Τάσε. Σε παίρνω και φύγαμε, αυτά για πάμε, φύγαμε. Εύα, για πες μας. Άκουσες τη φωνή του πριν, τώρα το βλέπεις και ολόκληρο μπροστά σου. Κοίταξε. Κάποια ήταν σωστά, κάποια ήταν λάθος. Σωστή. Αλλά αναγκάστηκα, καταλαβες. Ό,τι και να λες, εσύ η πριγκίπισσά μου. Αχ! Αχ! Ποια! Γεια. Γεια σου, βρε Τάσε, γεια! Πάμε! Πάμε!